φυσάει πολύ, δεν ξέρω αν ακούγομαι καλά, αλλά θα ήθελα να κάνω μια ανάλυση, έτσι αυθόρμητα, τη λέξη ευδαιμονία, την οποία μερικοί, οι οποίοι δεν παράγουν αρκετή, αρκετό αντρογόνο στη ζωή τους και στα αξίδια τους μοιάζουν με γυναίκες σε μηνόπαυση, ταυτίζουν τη λέξη ευδαιμονία με κάτι άσχημο, το οποίο δεν πρέπει να χαίρεται κανείς για να είναι σωστό στη ζωή. Ταυτίζεται με την κρεπάλη ίσως, ταυτίζονται την λέξη ευδαιμονία με την ασωτεια. Και όμως, ας αναλύσουμε τη λέξη, θα καταλάβουμε ότι περιέχει τη λέξη δαίμονας μέσα, την οποία έχουμε ταυτίσει με κάτι σατανικό. Αλλά ο δαίμον, κατά την αλληλική αντίληψη των πραγμάτων, είναι ο Θεός που έχει ο κάθε άνθρωπος μέσα του. Όπως και ο Σωκράτης είπε, ότι κατά τον δαίμονα αυτού έπρατε. Σήμερα στην εποχή μας λοιπόν λείπει η ευδαιμονία, ο καλός δαίμονας, και γι' αυτό έχουμε τέτοια κατήφια στη χώρα μας, πιστεύω. Η ευδαιμονία είναι να μπορέσεις να εκτιμήσεις τη φύση σου που σε περιβάλλει και να κινηθείς, επειδή ό,τι δεν κινείται σκουριάζει, μαζεύει τοξίνες και δημιουργεί κατήφια και ανθρώπους αρνητικούς, η οποία κατήφια επηρεάζει τη συλλογικότητα των συνανθρώπων μας, τον περίγυρό μας. Εγώ νιώθω ευδαιμονία κάθε φορά που αναρριχέμαι στα βουνά, είτε τρέχω είτε ανεβαίνω σε ποδήλατο, και πράγματι τέτοια ευδαιμονία νιώθω όταν έρχομαι σε τέτοια μέρη που μου έχει βγάλει και πίεση. Πώς το λέμε, θάλασσα, βουνά. Δεν νομίζω ότι υπάρχει μέρος στην Ελλάδα το οποίο να μην έχει να προσφέρει κάτι τέτοιο. Λοιπόν, προτείνω σε όλους να αφήσουν τις ταβέρνες κάθε Κυριακή και να ελάβουν στα βουνά, να ελάβουν στις παραλίες με τη δική τους δύναμη, με τα πόδια, με το ποδήλατο. Κάποια στιγμή, όταν έτρεχα πάρα πολλές φορές σε αυτά τα μέρη και αρκετά νεότερος, μου ενέπνευσε ο τόπος μας αυτούς τους στίχους που θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Ω χώρα που εγέννησες, θεότητος και μύθος, στη θάλασσα την φύση σου κάθε φορά που τρέχω, με κυριεύει επιθυμιά σφοδρή να επιστρέψω στην άφθονη χιλιόμορφη διαχρονική αγκάλη. Αποτινάζω τα δεσμά του σύγχρονου εαυτού μου ή να προσέλθω ως αγνός, τρομεύσει την αγκαλιά σου. Περίσσει ως έκσταση, σαν τέλος. Λαμπρά με το δασκέλισμά μου. Εισέρχομαι σε έφορους αρχαίους ελαιώνες. Προσταθινά σε αισθάνομαι διάχυτο το πνεύμα. Τα ροζιασμένα μέλη της σαν μάτια μαρτυρούνε τις κοσμογόνες αλλαγές στην χώρα των Ελλήνων. Λες και θρυνούν τον θάνατο αξίων σαν στέψεις αθλητών χλωρές αντί για χρυσαφένειες. Καθώς λαγκάδια απόκρυπνα φαράγγια διασχίζω αυτά που σχηματίστηκαν συντροφικά από άστοχες παθίας Ολυμπίων και Τιτάνων, η αγριάδα και ομορφιά το όντιο δεν θα φτέρνουν. Εκεί που νηθεσλούνται, ναϊάδες να φτέρνουν. Μα δεν θα φτέρνουν. Τα χείλη με δοσίζω και ξαφνικά αρχαίγονη κραυγή με διαπερνάει. Αντιλαλείς ρε ματιές, αυλός θα συνοδεύει. Όταν ο πόδος ο Θεός δεν τα παραμονεύει. Να ρηχεύουν στα βουνά, ναι μόνες ανάβουν. Το δέντρο και η αγριόμορφη πλαγιά, καθώς την τρασκελίζω, με φέρνει σε ψηλή κορφή, από όπου ατενίζω. Με δέος και την χώρα των ηρώων, την ομορφιά που γέννησε τρανούς θεούς και θρύλους. Ανεβασμένο στην κορφή, τα χέρια μου υψώνω και νιώθω του Απόλλωνος τις λαμπερές ακτίνες που άπλετα απλώνονται στη γη του μαγεύου. Αυτή την αισιοδοξία λοιπόν νιώθω κάθε φορά που βγαίνω έξω στην ελληνική φύση. Μια φορά τη βδομάδα θα το κάνετε αυτό, φίλοι μου, και η Ελλάδα μας θα πάρει τα πάνω της. Μακριά από τη μιζέρια, επειδή η λέξη ευδαιμονία σημαίνει ότι ο δαίμονας, ο Θεός μέσα σας, χέρι άκρας υγείας. Και όπως είπε ο Αγισίλαος, ότι όταν το σώμα σφάλει, το πνεύμα σφάλει. Και βλέπω πάρα πολλούς καταβολικούς τύπους τελευταία. Λοιπόν, αυτά.
Φιλιά πολλά.